Μάριε, είδαμε ότι χρειάζεσαι βοήθεια στο Overwatch και σου στείλαμε από τα καλύτερα μας για να βελτιωθεί. Σοβαρά τώρα! Το Techaholic σε συνεργασία μαζί με το Armageddon Cyprus και Glorious PC Master Race Community σας προσφέρει αυτόν εδώ το keyboard που μπορεί να γίνει δικό σου. Πώς? Μάθε στο τέλος του βίντεο. Οι φίλοι μας από Armageddon Cyprus, όπως το έχουν θέσει, για να βελτιωθώ στο Overwatch, μου έχουν στείλει καινούργια καλούδια, καινούριο mechanical keyboard, αλλά και καινούριο mouse μαζί με το mousepad εδώ, για να με βοηθήσουν να βελτιωθώ στο Overwatch όπως λένε. Εγώ βέβαια δεν νομίζω να χρειάζομαι κάποια βελτίωση. Ίσως, εντάξει, μπορεί. Φυσικά θα έχω τα links κάτω στην περιγραφή για όσους θέλουν να τα αποκτήσουν. Από πού να αρχίσουμε λες? Εγώ λέω από το mouse. Θα χρειαστώ μακιαβάκι λες. Ένα Row 5 Starship 3. Μανιουαλάκι, ok, 10 CPI, 9 button RGB. Το θέλω να πω, φίλε. RGB, μελωδία στο αυτί του κάθε gamer ή μήπως είναι μόνο για μένα? Δες κουμπάκια. Ωρε φίλε, αυτό έχει ωραία αφή. Και τι είναι αυτά? Θα μάθουμε μαζί σε λιγάκι. Πάμε να δούμε και το keyboard. Ωραία φίλε, τι είναι αυτά? Blue switches. Τι είναι ρε? Έχει πλέον μέσα. Έχει 1, 2, 3. 3 blue switches. Αυτό εδώ για να βγάζεις τα caps. Και αυτό εδώ για να βγάζεις τα caps ή τα switches. Και μιας και λείπει η Μυρία. Ω φίλε. Ω φίλε. Και νομίζω διάλεξαν και την πιο κατάλληλη στιγμή. Τώρα 15 Αυγούστου θα καούμε στο Overwatch. Και το τεράστιο σε μέγεθος mouse keyboard pad, μπορώ να πω. Όπως είπα, θα έχω τα links κάτω στην περιγραφή για όσους θέλουν να το αποκτήσουν και θα το δοκιμάσω για μια-δυο μέρες για να σας πω την άποψη μου αν αξίζει να τα χτυπήσεις εσύ, που ξέροντας την Armageddon και την MS Electronics είναι πολύ value for money. Να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στα αδέρφια από MS Electronics, από Armageddon Cyprus για το headset που μας έστειλαν. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ευχαριστημένη είναι η Μύρια με το συγκεκριμένο το headset. Αυτά θα τα απολαύσω εγώ, γι' αυτό μην πείτε τίποτα στην Μύρια. Πάω να τα δοκιμάσω και εμείς οι δύο θα τα πούμε σε πολύ λιγάκι. Armageddon MKA 11 Raw είναι το όνομα του keyboard που έχουμε χρησιμοποιήσει. Θα το έχω το link κάτω στην περιγραφή όσοι θέλετε να το αποκτήσετε από την MS Electronic. Η τιμή είναι στα 74,99 που πιστεύω είναι καταπληκτική τιμή για ένα mechanical gaming keyboard με blue switches. Φυσικά το 11R δεν είναι το μόνο keyboard το οποίο έχει στην γάμα της η Armageddon και η MS Electronics, αλλά υπάρχει και το 3C και το 5R, το οποίο είναι πιο compact. Αν σου αρέσει αυτόν το είδος, δηλαδή είναι χωρίς το num keys. Αλλά επειδή εμένα μου αρέσει το full size keyboard, διάλεξα το 11R. Εσένα τι σου αρέσει? Σου αρέσουν τα μικρά, τα compact, τα keyboard χωρίς το num keys ή ολοκληρωμένο? Πες μου λίγο κάτω στα σχόλια. Ένα χαρακτηριστικό το οποίο με εντυπωσίασε, που δεν έχω δει τουλάχιστον πάνω σε άλλα keyboard τα οποία είχα αγοράσει στο παρελθόν, είναι ότι μπορείς να αλλάξεις τα mechanical switches. Ναι, ξέρεις, εκείνα τα κουμπάκια μπορείς να τα αλλάξεις. Όχι, δεν μιλάω μόνο για τα κουμπάκια που γράφουν πάνω το αλφάβητο ή τους αριθμούς, αλλά για τα ίδια τα mechanical, τα switches, τα blue. Και έχει, όπως είδαμε και στο unboxing, 3 ήδη μέσα στο κουτάκι. Κάτι που δεν θα κρύψω είναι πως έχω εντυπωσιαστεί πλήρως από το RGB του keyboard και νομίζω σας καιρών εδώ subscribers και followers το έχετε καταλάβει ήδη πως τρελαίνουμε για χρωματάκια τρελά και τέτοια. Αν μπορείς να δεις κάτω από το keycap ανάβει και αυτόν το φως το οποίο φωτίζει ολόκληρον το χώρο εκεί. Κάτι που έχω δει πάνω σε πανάκριβες συσκευές άλλων εταιριών και όχι πάνω σε mechanical keyboard που κοστίζει στα 74,99. Τώρα, αφού μιλήσαμε για τα χρωματάκια, ας πούμε στο προγραμματάκι της Armageddon, το οποίο εκεί έχω mixed feelings about it. Τι εννοώ με αυτό?
το προγραμματάκι της, πιστεύω ότι χρειάζεται αρκετή βελτίωση για να φτάσει επίπεδα άλλων εταιριών και ίσως να μαζέψει όλα τα προϊόντα της πάνω σε έναν πρόγραμμα παρά να κατεβάζεις ένα ξεχωριστό πρόγραμμα για το κάθε, δηλαδή ένα για το mouse, ένα για το keyboard, ένα για το headset. Για το keyboard όμως που έχω χρησιμοποιήσει, μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου άνετα. Επίσης έχει preset, αρκετά χρωματάκια, αρκετούς σχεδιασμούς που μπορείς να παίξεις μαζί του, αλλά και αν θέλει κανείς από τους τύπους τους οποίους θέλουν να βάζουν τα χρώματα που προτιμούν σε οποιοδήποτε key, μπορείς να το κάνεις μπαίνοντας στο game mode και να διαλέξεις έναν το keycap σου που θέλεις και να το βάλεις στο δικό σου χρώμα. Επίσης υπάρχουν τα macros και τα profiles, το οποίο μπορείς να κάνεις setup εσύ όπως ακριβώς θέλεις να είναι το κάθε profile σου. Υπάρχουν όμως τρία πραγματάκια τα οποία δεν με εντυπωσιάσαν πάνω σε αυτόν το keyboard και το ένα το έχω ήδη πει πως είναι το πρόγραμμά του, το οποίο πιστεύω χρειάζεται αρκετή βελτίωση. Δεύτερο, είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο μπορεί να με αποκαλέσει κατά περίεργο και δεν θα το αρνηθώ. Αλλά το έχω δει πάνω στο mouse του, στο οποίο θα μιλήσουμε σε λιγάκι και θα ήθελα να το δω και πάνω στο keyboard. Και δεν εννοώ τίποτε άλλο εκτός από το καλωδιάκι, το οποίο πάνω στο mouse είναι braided. Ξέρεις, έχει εκείνη την αφή που είναι όπως το ρούχο, το οποίο δεν σπάζει ρε φίλε μου εύκολα. Ενώ πάνω στο keyboard, αν και είναι ακριβότερο από το mouse που θα αναφέρουμε σε λιγάκι, είναι το απλό το πλαστικό το καλωδιάκι. Σε νέο version θα ήθελα να δω να βάζουν το braided cable. Τρίτον, είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο μπορεί εσύ να μην το θεωρείς αναγκαίο, αλλά εγώ το χρησιμοποιήσω τουλάχιστον σε προηγούμενα keyboard και θα ήθελα να το έχει και εδώ. Και δεν είναι κάτι άλλο από το armrest. Ξέρεις, εκείνο το μαξιλαράκι το οποίο βάζεις πάνω το χέρι σου όταν παίζεις. Εκείνο προσωπικά εγώ το θεωρώ πάρα πολύ χρήσιμο να υπάρχει πάνω σε ένα keyboard. Δυστυχώς το 11R δεν περιλαμβάνεται. Πριν όμως να πάμε στο mouse, να πω ότι το mousepad, εκείνο το μεγάλο που μπορείς να βάλεις το keyboard σου και το mouse σου πάνω, ονομάζεται Assault Excel. Θα έχω link και για αυτόν κάτω στην περιγραφή και θα του κοστίσει 34,99. Τώρα, ας μιλήσουμε λίγο για το Starship 3 που είναι το όνομα του mouse. Μπορείς και εσύ να το αποκτήσεις στην τιμή του 49,99 από το link που θα έχω κάτω στην περιγραφή. Να ξεκινήσω από κάτι που ανάφερα για το keyboard και είναι το cable του mouse, το οποίο είναι braided. Έχει αυτή την υφή, ξέρεις, το ρουχαλάκι, το οποίο δεν σπάζει τόσο εύκολα. Και για mouse είναι πάρα πολύ καλό να το έχεις αυτό, γιατί το mouse το μετακινείς συνεχώς και ξέρεις, το καλώδιο μπορεί να φθύρεται. Ενώ το keyboard μπορείς να το βάλεις απλά στο άκρο και δεν το μετακινείς και τόσο πολύ. Άρα ένα thumbs up για αυτήν την επιλογή. Με το Starship 3 της Armageddon μπορείς να αλλάξεις τα CPI. Τι είναι το CPI, θα με ρωτήσεις τώρα, Μαρία. Είναι το counts per inch. Άρα μία ίντζα μετακινείς το mouse σου, θα σου κάνει το ανάλογο DPI πάνω στην οθόνη σου. Άρα, αν μετακινήσεις το mouse σου μία νίτσα και το έχεις στο 800 για παράδειγμα, τότε θα σου πάει 800 pixel πάνω στην οθόνη σου. Αν το έχεις στο 600, θα σου το πάει στο 600. Κάτι που στην αρχή με εκνεύρισε λιγάκι, να πω, είναι αλήθεια, είναι πως τα CPI φαίνονται πάνω στο mouse πως είναι hard-coded. Βλέπεις εδώ που είναι γραμμένο 500, 1000, 2000 κτλ. Και λέω, δεν γίνεται ρε φίλε μου, πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος να αλλάξει. Και ευτυχώς μέσα στο πρόγραμμά τους μπορείς να αλλάξεις το CPI με ό,τι αριθμό θέλεις εσύ. Κάτι που έχω δει πάνω στο Starship 3 και με χαροποίησε πολύ, το είδα πάνω σε άλλα mouse τα οποία ήταν κατά πολύ ακριβότερα, είναι ότι μπορείς να αλλάξεις το βάρος του ίδιου του mouse. Ναι, καλά άκουσες, μπορείς να αλλάξεις το βάρος του ίδιου mouse. Πώς, θα με ρωτήσεις τώρα, Μάρια, μπορείς να το αλλάξεις? Όταν πατήσεις το κουμπάκι από κάτω, τότε θα δεις ότι ανοίγει μια μυστική θηρίδα η οποία έχει 6 βαράκια μέσα από 4 γραμμάρια το καθένα. Αυτά βγαίνουν και μπορείς εσύ να δεις αν είναι αρκετά βαρετό το mouse, αν είναι αρκετά ελαφρύ και να το βάλεις πάνω στο βάρος το οποίο είναι ικανοποιητικό για σένα. Ένα μεγάλο μπράβο στην Armageddon για αυτό. Ήδη παρατήρησες ότι το Starship 3 της Armageddon έχει αρκετά κουμπάκια πάνω. Ειδικά εκείνα τα 5 στο πλάι, δεν φαντάζεσαι πόσο μπορούν να σε βοηθήσουν όχι μόνο στο gaming σου, αλλά και αν κάνεις άλλες ασχολίες όπως photo editing ή video editing, που μπορείς να τα βάλεις να κάνουν ένα ξεχωριστό action για σένα. Πριν βρεις το Armageddon MKA 11R Gaming Keyboard από την MS Electronic και επιλεγμένους μεταπολιτές, ή μπορεί να γίνει ένα δικό σου εντελώς δωρεάν. Πώς, θα με ρωτήσεις τώρα, Μάριε? Πολύ απλά. Like τη σελίδα του Techaholic στο Facebook, like τη σελίδα του Armageddon Cyprus στο Facebook και κάνε share το βίντεο αυτό μαζί με hashtag Armageddon Techaholic
στο δικό σου goal στο Facebook με ανοιχτά public setting για να μπορούμε να διαλέξουμε έναν νικητή. Ο νικητής θα ανακοινωθεί σε 2 εβδομάδες από αυτό το βίντεο. Καλή τύχη σε όλους από εσάς. Αν σου άρεσε το βίντεο, χτύπα ένα like, subscribe αν δεν έχεις κάνει ήδη και πες μου κάτω στα comments αν θέλεις να δούμε και άλλα προϊόντα από την Armageddon σε αυτόν εδώ το κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά ήμουν ο Μάριος και να περνάς καλά. Γεια σου.